φανταστικό ασπρόμαυρο κινηματογράφο και ελπίζουμε να περάσετε καλά. Αγάπη μόνο! Βιάζεσαι και εσύ με κρουκονάτα. Μα δεν ταιριάζετε, πώς δεν ταιριάζετε. Με του κουμάζεσαι κι εσύ.
εσύ. Τώρα που κάτι θα το φύγει στο ραμπόν. Εγώ θέλω να... Δεν μου λες, Νίκο. Δεν σου λέει. Πότε ραμπόν με τη Φιφίκα. Του συντομότερο. Α, γιατί εγώ άλλα άκουσα. Τι άκουσες? Ότι η Φιφίκα δεν χαραβίζει τα νιά της για ένα μπακαλόγατο. Μη είπε με ένα μπακαλόγατο. Σε είπε μπακαλόγατο. Αποκλείεται. Διότι βλέπεις η Φιφίκα είναι τόσο ρωτευμένη μαζί μου. Που μόνο που σκέφτεται ότι εγώ μπορεί να τα ψήσω με καμιά άλλη, τη λούζει κρύος υδρότας. Μπα, τι βρήκες στην πόρτα με δέντη. Σταμάτα γιατί θα χειροδικήσω. Α, έτσι τώρα, αφήνουμε το μαγαζί και το Σίκο να τραβιέται μόνος του, Σίκο! Γεια σιγά, γεια σιγά. Α, Σίκο! Μάτα μιλάω. Τι είναι αυτό? Αδιάβατο. Ναι. Εδώ κατάσταση τροφή μου, σας μιλάω και διευθυντής. Σταμάτα. Όχι εσείς κύριε Κεντρέσκο, μου συγχωρείτε, ναι. Μου στείλα τηλεγράφημα και το έστειλα πίσω. Τι να έχουμε? Ναι, ναι. Μία κουσέρβα ποινική ομοσπονδίας, βέβαια. Και μία κουσέρβα απειρόφυλλα. Ναι, ναι, ναι. Θα σας τα φέρω αμέσως. Θα σας τα φέρω με το μικρό. Δεν ξεχνάμε ότι και εσείς πάντα δίνετε κάτι, κύριε Κεντρέσκο. Μάλιστα, γεια σας. Παγιάτικες του σέρβες. Πάω. Καλημέρα του Παντελή. Καλώς την δεσποινίτσα. Τι θα θέλετε δεσποινίτσα? Θα πάρει και λίγα μακαρόνια, βεβαίως και έχουμε δεσποινίτσα. Τα προϊόντα δεν τα δίνουμε από τόπου. Τα κρατάμε για εκλεκτούς πελάτες. Γιατί εγώ είμαι τι είναι αυτά που λέτε? Τι αξία έχουν τα χρήματα μπροστά στα προσώπατα? Δεν ξέρω κατά πόσο γίνουν αντίληπτος, αλλά τα χρήματα είναι χρήματα. Και τα προσώπατα είναι προσώπατα. Σωστά, κόψε λοιπόν το τύπο να τελειώνεις. Πόσο να κόψω? Λίγο, δύο άνθρωποι είμαστε, εγώ και ο πατέρας μου. Είσαι σε αυτά πατάω. Πού νικήστε και τις τρίτες. Πόσο? Καλά. Μπορεί. Μάλιστα. Τι άλλο δεσποινείς? Τίποτα. Είναι καματσίρο, καμιά κάβαρη, καμιά τσούγια, έτσι και δεν όρεξη. Τι για την όρεξη, εδώ ψάχνουμε να κόψει την όρεξη. Μπράβο, μπράβο, εξυπνότατο. Τι μπροστά. Πολύ καλά. Τι είπατε? Τι μπροστά. Δώστε την προοριστή, μάλλον αφήστε το. Μία μετάλλα φορά, απαρτείτε και θα ψωνίσετε έπαιρα προϊόντα. Πολύ καλά, κύριε Παντελή. Γεια. Α! Δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω σε σχέση με τα χρήματα και τα προσώπα. Δεν πειράζει, κύριε Παντελή, είναι τηλέφωνα. Ω, Λίτσα, Λίτσα. Θα σε πάρω με παπάκι με κουμπάρο. Εδώ είσαι ρε τερεμέ. Από πού μπήκες, από τη χαραμάδα, πώς ώρες εδώ. Βρε γέρο ξεκινά. Τι είναι αυτό που είμαι τι είμαστε, ρε. Σηκώ. Βρε, πού βάζει ένα μπρος με το ένα πόδι στο λάκκο. Σηκώ. Βρε το κοριτσόπουλο να πάρεις. Την κυραδέσποινα έπρεπε να πάρεις. Την κυραδέσποινα την προξενήτα. Εγώ την κυραδέσποινα. Εσύ, πρόσεξε καλά. Θα κλείσει το μαγαζί μας. Και θα γελάσουν μαζί σου ακόμα και τα σαριγάρια. Και πρόσεξε, το λέω εγώ ουσίκου. Και να το έχεις στην υποψία σου. Θα γίνει εδώ της ακουμίας. Πάνα θερμάσαι. Πού χτυπάς το μέλλον. Περιμένε, κύριε Παντελή.
μαγαζί. Πάω σε μια δουλειά. Γεια σου, Τρικό. Τι κάνεις, καμάρι μου? Ναι, καμάρι σου τώρα. Ναι, καμάρι μου και δόξα μου και πετφάνια μου. Άσε, τα μάθαμε και τα δικά σου. Δούλεψε ασύρματος. Τι γενοησία μας θέλουν για πιεσνέ μου. Άσχημες πληροφορίες μου είπανε για σένα τσαπερδόν που να παίρνεις τέρα. Δηλαδή εσύ κάπου καθόσουνα και μας σχολίαζες. Εγώ στη σχολίαζα. Μάλιστα. Και είπες ότι δεν μπορώ να χαραμίσω τα νιάτα μου με έναν... Τι είναι ένα? Εμένα τέλος πάντων υπάλληλο παντοπουλίου που εκτελεί και χρέη που διευθυντού της πόλης. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα, ελπίδα μου, ανάσα μου. Το έπαιξα τσαπερδόν που να μου παίρνεις τέρα μου, το πες. Ζηλεύουνε τον έρωτά μας. Δηλαδή, δεν μας σχολίαζες. Όχι. Μου το ορκίζεσαι. Ναι, εσύ δεν θα το σωστό. Σηκάζει ιερό και όσοι. Ωραία, να μη σώσεις, Μάλιστα. να με δεις, Ναι. μη φούλα, Μάλιστα. δίπλα Ορίστε. σου. Αυτό είναι. Πώς μη το πες. Σου λέει άμα σώσεις. Γιατί άμα δεν σώσεις, είναι η βιαστική κουπέρα. Με φιλουσόφισα. Μπα, ήρθες. Ναι. Τι είναι αυτό. Στο κάτω είναι το γαμπριάτικο υπουκάμισο. Και γιατί το λες υπουκάμισο, ή πουλουχαγός είναι. Έτσι το λένε. Α, έτσι το λένε. Τι χρώμα του πήρες. Ας. Και γιατί δεν πήρες και ένα μαύρο. Του μαύρου θα μπορείς πρώτα. Κάτσε πρόνομα. Και όλα τα άλλα εκεί τι είναι. Διάφορα πιτζάμες, κραβάτες. Α, από όλα τα σχετικά. Από όλα, από όλα. Ξέχασες όμως το σπουδαιότερο πασάκα μου. Ποιο? Σαμάρι πήρες. Α, τα βλέπεις. Σώβησες λεβέντη. Ενώ εγώ μου πηγαίνεις καλοπάτια. Πάνω κάτω, πάνω κάτω. Και είμαι σαν το σουβλί, ενώ εσύ 800 κιλά ιδέα. Εμένα εσένα που σε δουλεύει η φιφίκα. Εμένα η φιφίκα δεν με δουλεύει. Εμένα μ' αγαπάει η φιφίκα. Ναι, το ξέρω. Άντε. Κόρα που γυρνά θύμα στα φιλιά σου. Αυτή που σου ταιριάζει στα μέτρα σου και στα κιλά σου. Σε σκύλα. Ναι. Ω, καλημέρα, Παντελή. Καλώς τη σειρά Δέσποινα. Τι καβάλε, Παντελή. Μια χαρά φαίνεσαι σήμερα. Συνηθίζω πότε. Του να μην πας καθίσει. Φαγές, φαγές. Είναι φρέσκος ο μπακαλιός. Φρεσκότατος, μυρίζει θάλασσα. Να βάλω αυτό το κομμάτι. Όχι, είναι πολύ μεγάλο. Να βάλω τότε αυτό. Όχι, είναι πολύ μικρό. Τι νούμερο πάμε της φοράς. 37 εξώπια. Εγώ δεν θα πάρεις αυτό οπωσδήποτε. Γιατί? Γιατί φτάνει να κάνεις και τα πούνια. Τι γλυκυράς, Θεέ μου, σαν ψοφάλογο. Έλα, άστα, θα κάτσε λίγο που σε θέλω. Ναι. Λοιπόν, το σκέφτηκα καλά και θέλω να παντρευτώ. Αλήθεια, δεν ξέρω εγώ. Φιτζέ. Εδώ στη γειτονιά. Εδώ στην γειτονιά. Πώς τη λένε? Λίτσα. Ποια λίτσα? Του Γερμανού. Αυτού μου πεις πρετροέφτα τρόλεϊ. Ναι. Ή καλά αυτό είναι στο μπουμπούκι. Εγώ άμα παντρευτώ, κουκούκι θα πάρω. Δεν θα πάρω ποτσάνικος. Και ξέρω από αυτό διαφέρεται και στην ηλικία. Τι διαφέρουνε. Πώς καημένε, θα έχεις τα χρονάκια σου. Γιατί επειδή φέραμε το τρεπόκαλο. Τι θα τρεπόκαλος καλέ, θα έχεις τα χρονάκια σου. Άκου να σου πω κυρία Δέσποινα, δεν σε φώναξε να μου κάνεις το δεξί μου. Σε φώναξε αυτό μια δούλευση από μένα. Να πας στα ίσια για να μου πει. Και Μανώλη και Παντελής έχεις εξάρτημα με την κόρη σου που ήρθε και να πάω για γυναίκα. Ναι, να σε δουλέψω. Αλλά με τι μούτρα να πάω εγώ να πω ότι ο χοντρός, ο φαλακρός, ο γέρος ζητά το κοριτσάκι. Έλα βρε Δέσποινα, έλα βρε Δέσποινα. Εσύ άμα θέλεις η γλώσσα σου δουλεύει με τροκά. Θα πας στα ίσια και θα το πει. Κύριε Μανώλη, ο Παντελής είναι εξετραμένος με την κόρη σου. Να τονίσει το οικονομικό, την καταγωγή, το κοινωνικό μου κύκλο. Άμα το κάνεις αυτό, η οικογένειά σου θα μπαίνει στο μαγαζί και θα το σκάει όσο θέλει. Ναι, και τι να πω. Να της πεις ότι είμαι ήρεμος άνθρωπος. Α, ναι, ήρεμος είσαι. Σαν τη θάλασσα του
Μουσογγολίου. Ναι, ναι, ακριβώς. Και να τονίσεις το οικονομικό φυσικό. Ναι. Άσε, αναλαμβάνω εγώ. Καλώς τη Ίτσα, καλώς το κουκούκι της γειτονιάς. Έλα εδώ βρε, έλα και τι σου άνοιξε. Δεν καταλαβαίνω, δεν εννοείς πειρατές. Κάτσε βρε κουτόπια, μια ιστορία που είναι επιπαντελής. Τώρα θα γίνεις ρεζίλη, ρε. Ακούς, ήρθε η βαρύτητα να πετάξει ντομάτες και δεν θα γίνεις. Αχ, λέω, ήταν από εκείνο το ανησιάτικο πρωινό. Κι εγώ σε φόρμανα σαρδέλας. Το σκουμπουλιά δηλαδή. Ξέρεις, κάτω από το γαλάζιο του ουρανού, σας βλέπω ρε σπίτι στην ίτσα μας, να στρίβετε τη γωνία και Πηδί, φέρε ένα λουκούμι στο πηδί. Έφτασε. Αυτό ήταν! Από εκείνη την ημέρα ήμουν ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος στο Βαλκανίο. Ένας σύμφωνας ξερίζωσε το λογικό μου. Μια πυρκαγιά που με πόλησε την ψυχή μου. Και ένα στρατόπεδο! Το μαγκόσμιο του μαγαζιούκα. Και ένα στρατόπεδο και ένα στρατόπεδο. Παίζουν και αμανιτζίδικα. Και ένα στρατόπεδο, ένα στρατόπεδο. Στενιέ. Μα, Αυτό το μάλλον μ' άρεσε. μα εγώ δεν. Τι δεν. Δεν μπορώ να σας παντρευτώ και παντελή. Μα γιατί Λίτσα μου, ο πατέρης είναι ο πιο ευκατάστατος, είναι ο πιο καλύτερος πάντων και παξών. Εγώ θα βρω αυτή. Ου, τι να γίνει τώρα. Όλα τα φορίντα. Τώρα θα πούμε. Κι άμα σε σκόλια κι όμως. Άι, ένα θετικό. Με την ευχήνα. Και τώρα, δεν σας έχουν κάτι. Φύγα. Στα περχώρων που πονάραν την περιστέρα μου. Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου. Γυναίκα σου. Ήδη και κοινό. Λάκας το πολύ. Λάκας. Δηλαδή δεν θες να γίνεις γυναίκα μου. Κάτσε. Τι να της πω. Τι τρέχει εδώ. Άκουσα καλά. Ακούστε, μάγκες, τα κορίτσια είναι μαζί μου. Τι είπες ρε κόλωσέ της Ρόδου. Ποια κορίτσια. Πόσο ρε. Μη πει μένα να κάνω εγώ. Σε είπε σαν ναι. Δεν είμαστε καλά. Θα δεν φύγει από εδώ. Μη πει μένα να φύγω. Δεν είμαστε καλά. Τι φύγα. Δεν παντρεύεσαι. Τι, ποιος παντρεύεται. Και εμείς τι κάνουμε εδώ. Εμείς την αγαπάμε προπολεμικά την κοπέλα. Θα δεν φύγει από εδώ. Μη πει μένα φύγε. Ρε είσαι καλά. Θα δεν φύγει. Βασάνε Τούρκοι τα όλα. Θα σκοτωθούμε. Βάσα εδώ κυρά μου. Εδώ. Τώρα πέσου και μάλλον θα πεθάνεις. Πέσου και μάλλον. Μαλώνεις έτσι. Θα σου χώσω με κλουσιά δεν περάσει. Πότε κυρά. Πέσου και μάλλον θα περάσει. Μαλώνεις έτσι. Μαλώνεις. Περίμενε. Δεν πιστεύω να έχεις εδώ καμιά κολλιά από κατσαρίδες. Να είναι πολύ. Τώρα πέσου και μάλλον θα πεθάνεις. Λίγο πίσω. Μαλώνεις έτσι. Μαλώνεις έτσι. Ένα μαλώσεις μονάχος. Τώρα εγώ δεν μαλώνω. Βλέπεις, του την έσκασα, τον εξεφέλισα. Βλέπεις πώς γίνονται. Φυγάρα μου. Σάββατο θα έχουμε διπλούς γάμους, έτσι παιδιά. Έτσι, έτσι. Κάνω κουράγιο. Η γυναική ένωση είναι άψητα πλάσμα. Το φιλοσόφισα. Ζηκώ. Φύγε ρε. Ζηκώ. Φύγε σου είπα. Πράγμα που σου λέω. Τι είναι. Όχι πάρ' το εσύ. Δεν πάρ' το εσύ που σου λέω. Άντε και οι δυο μαζί. Φέρε τα κουρνικό. Πάμε. Και εμείς πρώτος. Εσύ μη
παιδιά κι έρχονται στην πόρτα σου κρυφά τα αστέρια που κοιτούν από ψηλά ξαρίχνουν μαζί με τα παιδιά και σου αναγνωρίζουν την καρδιά. Γειτονάκι μου, στην μικρή σου πόρτα, αδελφάκι μου, ξενύχτησα κι εγώ, αδελφάκι μου, το φεγγάρι ρώτα, γειτονάκι μου, αχ πως τους αγαπώ. Την ώρα που γυρνώ απ' τη δουλειά κάνω το μέσα μου βαθιά να λύσω την πόρτα σου μπροστά μα όταν πέσει πάλι η νύχια την παλιά λαχτάρα μου χτυπά και μου τυραννάει την καρδιά. Γειτονάκι μου, στην μικρή σου πόρτα, αδελφάκι μου, ξενυχτήσα κι εγώ, αδελφάκι μου, το φεγγάρι ρώτα, γειτονάκι μου, αχ πως τους αγαπώ. Ευγενία, τώρα μου φωνάζουν Τζέμι. Όταν ήμουν μικρή μου φωνάζουν Τζέμι. Μια, τρει. 40. Σιγά. Αχ, κυρία μου τρελάθηκε και ακούστε πως τραγουδάει. Εδώ δες εδώ πως βγαίνει φωτογραφίες να χορεύει με το χέρι πάνω 40 χρονών γυναίκα. Θα έπρεπε να κοιμάται τις 9. 9 βέβαια, αλλά πού αυτή, χθες τις 2 τα ξημερώματα γύρισε. Ακούστε πράγματα. Μωρέ, καλά κάνει ο αδερφός της ο κυρορεύτης και θέλει να την παντρέψει με κάποιον της ηλικίας της. Μάλιστα με τον κύριο Χατζηθωμά. Φάνε και 70 και 80. Μια χαρά θα της είναι. 40 αυτή, 80 αυτό. Ορίστε κύριε Χατζηθωμά, περάστε. Ευχαριστώ. Από εδώ να καθίσετε στον καναπέ. Ωραία, θα μου δώσετε τα λούδια. Όχι. Μα τα βάλω. Όχι αυτό. Μα το βάζω. Όχι, σας παρακαλώ. Θέλω να τα προσφέρω ο ίδιος. Ωραία, καθίστε. Πάω να φωνάξω την κυρία Τζέμι. Κυρία Τζέμι. Πάλι αυτός. Επιτέλους, χαίρετε τελεκτικοτάτη μου κυρία. Επιτρέψτε μου να σας προσφέρω αυτά τα ονειρά μου. Ωραία να σας αγαπητώ.
Χαίρομαι που σας αρέσουν τα νούμερα. Σεράκι. Καθίστε. Μα γιατί φωνάζει? Κάτι έχουμε να πούμε. Ακούω. Καθίστε. Παρακαλώ. Μα καθίστε. Σας παρακαλώ. Μα καθίστε. Όπως είπα και πριν, κάτι έχουμε να πούμε. Πρώτος θα μιλήσω εγώ, γιατί οι άντρες προηγούνται στα ζητήματα αυτά. Όχι, όχι σε αυτό το ζήτημα. Μα σας παρακαλώ, επιμένω. Η πρόταση θα γίνει από μένα. Μα δεν τη θέλω τη δική σου την πρόταση. Σας παρακαλώ, επιμένω. Καλά, μη φωνάζεις, θα μου μείνεις. Λέγε, τι θες. Φερτικοτάκι μου, κυρία Τζέννη. Από καιρό περίμενα αυτή την υπέροχη στιγμή που θα είχα την ευτυχία να σας ζητήσω να μοιραστείτε το υπόλοιπο της ζωής μου με μένα. Το υπόλοιπο. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε πόσο είναι το υπόλοιπο. Γιατί ρωτάω? Γιατί αν είσαι 70-75 χρονών και έχεις σκοπό να ζήσεις μέχρι στα 80, γιατί να πάρω τα μαύρα, δεν μου πάνε. Τι είναι αυτά που λέτε? Τι πίστεψή μου? Μπορεί εγώ χτυπάω ξύλο, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Εγώ βέβαια μπορεί να είμαι μια ορισμένη ηλικία. Είσαι. Αλλά αισθάνομαι έφηβος. Ας προσύχει να σου λέμε. Άτιμο. Ως άντρας όμως είμαι θερμός. Πολύ θερμός. Όταν έχεις πυρετό, το βράζω. Μέσα. Πρέπει να ξέρετε, κυρία Τζέννη, ότι όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, εγώ είμαι τρελά ερωτευμένος μαζί σας. Μιλάτε? Μωρέ, δεν γελάω καθόλου, έτσι μου έρχεται να κλάψω. Καταλαβαίνω από συγκίνηση. Ναι, από συγκίνηση. Δεν μου λες, από πίεση πώς πας. Λίγα πράγματα. Από αρνητικά. Λίγα πράγματα. Από ζάχαρο πώς πας. Λίγα πράγματα. Είσαι λίγο που λένε, λίγο μπάλα είσαι. Άτιμο. Κοίτα, δεν ξέρω τι είπες με τον αδερφό μου, τον αρέσει, αλλά εγώ δεν σε έχω καλά στην μέρα μου. Μ' αρέσουν οι ζωντανές γυναίκες. Μωρέ, δεν είμαι ζωντανή, είμαι τρελή. Μ' αρέσει. Δεν είμαι απλώς τρελή. Είμαι νευρασθενική. Μ' αρέσει. Επίσης έχω και ένα ελάττωμα. Μπορεί να σου βγάλω κανένα μάτι την ώρα της τρέλας μου. Μ' αρέσει. Γι' αυτό σ' αρέσει. Όχι, αυτό δεν μ' αρέσει. Το άλλο δεν στο είπα. Τα βράδια ξυπνάω, βάζω τις φωνές και σηκώνεται όλη η γειτονιά στο ποδάρι. Θα σας γιατρέψω. Θα σας πάω στο Λονδίνο σε ένα πολύ καλό γιατρό και θα σας γιατρέψω. Γιατί. Αφού φωνάζει. Μ' αρέσει. Μα δεν είναι σωστό. Εδώ διαφωνούμε. Γι' αυτό πάρε τα λουλούδια σου, πάρε και το καπελάκι σου και άγγι στο καλό. Σας παρακαλώ, με διώχνετε. Όχι βέβαια, σε βοηθάω να φύγεις. Μα δεν είναι σωστό. Θα σας πάω στο Λονδίνο. Δεν θέλω να πάω στο Λονδίνο, Μα κύριε. σας παρακαλώ, εγώ δεν θέλω. Κοίτα τι κάνει, πώς θα σε σηκώσω τώρα. Πήγε στο σηκώπικο μια βραδιά. Σας παρακαλώ. Τι είναι, τι φορές είναι αυτές. Ο κύριος Ορέστης. Τζέρι, τρελάθηκες. Το κύριο Χατζηφωμά. Ωραία, εσύ, πάει το πάνω. Εσύ δεν το Μα κάνεις. σας παρακαλώ. Όχι, εσύ θα το κάνεις που πάει στην ηλικία. Θα το πάρεις και θα πεις και να τραγουδ. Δεν λέω τραγούδια, παίζω βιολί. Σας παρακαλώ.
Καλημέρα, καλέγια. Καλώς την, ευχαριστώ, ήρθατε να κάνω. Για φόρεμα είναι αυτό ή για πανηγύρου? Είναι μούλια, καλέγια. Σήκωσε το πολύ καλή. Κοίτα το κατάσταση. Δεν μου λες, φόρεσες προστέρες. Από πάνω, δεν τα φοράω αυτά τα πράγματα γιατί είναι κόβεται η αναπνοή. Δεν φοράς προστέρες, έβαζες κάτι, μια φασκιάρα. Πρέπει να στενέψει λιγάκι. Δεν είμαι τόσο χοντρή με Πελαγιά μου, υπάρχουν άλλες πιο χοντρές. Πέρα μπροστά της είμαι. Πού είναι? Τι είναι αυτό? Είναι μία που σου μοιάζει, ένα μοντέλο. Στα κιλά μου. Ναι, πώς, 40 κιλά. Άρα δεν είσαι. Και πόσα είσαι? 40 και κάτι. Α, κατάλαβα. Να σου πω, Πελαγιά μου. Να το στενέψεις λίγο να το κόψεις από το στήθος. Να το στενέψω, να δούμε τι θα γίνει. Εδώ καλά είναι? Όχι, λίγο ακόμα. Εδώ? Ναι, μια χαρά είναι. Δεν φτάνει. Για βραδινό τι έφαγες? Μια καρμπονάρα. Καρμπονάρα βραδιάτικα. Ναι, δεν έχεις ακούσει για καρμπονάρα διέτης. Πώς, μου έχουν πει για καρμπονάρα, διέτης και για παστίτσιο, διέτης. Πώς, ξέρω. Είδες. Γυμναστική κάνεις? Αμέ, κάνεις. Τι κάνεις? Θυμάσαι με εκείνο το τζιν που δεν είχαμε πάρει από πρόπερση. Το στενό. Ναι. Λοιπόν, άκου τώρα. Προσπαθώ κάθε μέρα να τον βάλω. Τραβάω από εδώ, τραβάω από εκεί. Και πηδάω κιόλας. Να γερονική, υδράτα από γύρω. Μάλιστα, σκοτώνεσαι στη γυμναστική. Εγώ του έλεγα ρε βρήκα στο τρελό υδρότα. Σου τι έφαγες? Όχι. Έφαγες, Όχι. Σου τι έφαγες, κάθε συζήτηση. Πελαγιά μου, σου λέω πως κάνω δίαιτα. Σου τι τρως. Ναι, λοιπόν, το παραδέχομαι. Έφαγα. Και τι έφαγες? Να μωρέ, και εσύ που πήγα στην εκκλησία για να μεταλάβω. Εγώ το είπα να βγάλω τη δωροτηθία κοινωνία. Και δεν το έκανε. Όχι, και δεν πάρει να δει το τελέσαι, το πίστηκα. Καλά μάχης από το αντιδωρό. Μα δεν ξέρεις πόσες θερμίδες έχει το ψωμί. Ξέρω. Και άμα θες να ξέρεις, Τι πάλι. εμένα αυτό που με παχαίνει είναι η στεναχώρια. Και τι στεναχώρια έχεις με τον άντρα σου, τον έχεις. Λέει το πιο φέρει. Τι στεναχώριες? Λίγο να βλέπεις όλα τα τράβια και να μην τρως τίποτα. Άστα τώρα αυτά. Τρως. Τι τρως και πολύ. Να σε πω τα λαγεία. Πες. Ωραία. Κοίτα τώρα. Μιας και είναι της μόδας θα λέω εγώ τώρα. Να το κοντίνουμε λίγο. Σίγουρα, μιας και είναι της μόδας τώρα, να φάνε λίγο η γάμπα μου. Να φάνε η γάμπα σου. Ναι. Σου τι τρως? Όχι. Ναι. Όχι ρε.
αφεντικό. Πάνε φέρε μου ένα καφέ. Πικρό. Ναι. Όχι. Ορίστε. Ευχαριστώ. Τι είναι κύριο Θέμης Παναή, τι θέλεις? Αφεντικό, θέλω κάτι να σου πω, αλλά διστάζω. Γιατί διστάζεις? Δεν είσαι μπαμπούλας, αλλά είσαι αφεντικό. Και οι μπαμπούλες με τα αφεντικά είναι πρώτα ξαδέρφια. Άσε ρε τα αστεία και λέγε τι θέλεις. Να το πω. Να το πεις. Θα το πω. Να το πεις. Όταν όμως το πω, μην μου πεις γιατί το πες. Όχι ρε, λέγε. Το λέω. Αφεντικό, θέλω να με δανείσεις 2.000. Και στο τέλος του μηνός τα κρατάς από το μισθό μου. 2.000. Μάλιστα 2.000. Κοίταξε, 2.000 τώρα πάνω μου δεν έχω. Άμα θες όμως σου δανείζω ένα. Πού είναι το πέτω. Ορίστε τώρα. Ευχαριστώ πολύ, είμαστε πάτσι. Έλα εδώ μωρέ, τρελός είσαι. Τι πάτσι. Τώρα δεν σου δάνεισε ένα χιλιάρικο. Αχάζος. Αφεντικό, τι σου ζήτησα. 2.000. Εσύ τι μου έδωσες. Ένα χιλιάρικο. Τι μου χρωστάς ακόμα. Ένα χιλιάρικο. Λοιπόν, ένα μου χρωστάς. Ένα σου χρωστώ, είμαστε πάτσι. Αν πώς αλλιώς είναι. Πρώτα και το λογιστή σου. Μου ζήτησε 2 χιλιάρικα. Μου δάνεισα, Μου χρωστάει. Έχει δίκιο. Έτσι.
Καλοί οι καθηγητές. Μα καλά δεν έχετε κανένα στις ταραχωνίες. Πώς, μ' αρέσει ένα μηχανικό, το σαμιωτάκι. Αλλά αυτό δεν σταμάτησε το μάτι να με κοιτάξει. Παιδί μου θέλει να το κατακτήσεις. Δεν θέλω, αλλά θα μας ακούσει και θα κάνεις ό,τι σου πω. Ναι. Ωραία, πρώτα θα σε φορτώσω αυτά τα ρούχα και θα πας στο κομμωτήριο. Άντε καλά. Πολύ δουλειά Σταύρο μου, πολύ δουλειά. Τόσο δύσκολο αυτό το ρόλο. Τόσο, σαν ελεύθερος πληροφορημένος ήμουν. Όλη μέρα στο γιαπί. Μέχρι τις 9 το βράδυ στο γιαπί. Δεν μου λες, εδώ τι γίνεται. Το σπίτι πήρες από την άσου. Στο χώρισε, ρίξε τα λεφτά. Καλά, ρε, ακόμα δεν ήρθες για το σπίτι της γιαγιάς από την άση ρωτάς. Ενδιαφέρομαι. Δεν είμαι βέβαια εγώ αρμόδιος, αλλά ενδιαφέρομαι. Δεν σου είπα. Ναι, μου είπες. Άντε πάψε ρε, ενδιαφέρομαι γιατί διευθύντριά μου. Ποια είναι η διευθύντριά μου? Της Δεσποινίδας Βασιλείου. Πολιτικός μηχανικός είναι. Και είναι τη διευθύντριά μου. Δεν μου λέτε. Έχεις από μένα διευθύντριά μου. Γιατί? Κάθε φορά που μιλάς για την Δεσποινίδα Βασιλείου, αστράφεις ολόκληρος. Αστράφτω εγώ, κοντάρει αυτή. Έχετε φτάσει στα αστραπόβροντα, Να ορίστε μάλιστα, αυτό είναι το φόρεμα. Αυτό. Κάτι άλλο, δεν έχεις να δούμε. Κάτι περιοδικά. Να τη φέρνει. Πώς φαίνεται αυτό? Συντύπερος, δεν είναι? Δίκιο έχεις, μη σε κάνω από μηχανικό εισαγγελέα. Να ορίστε μάλιστα, αυτό είναι φόρεμα. Άπλα, πολύ καλό. Τώρα μένα θα κοιτάξει αυτή. Γιατί δεν να μην σε κοιτάξει? Γιατί στέκεται πολύ ψηλά. Δέξτε χαρακτήρας, τη μόρφωση, τη σοβαρότητα. Δεν είναι σαν μερικές, σαν την Βίλη, ας πούμε. Καλά, επειδή σου άρεσε. Ναι, μου άρεσε. Αλλά τώρα δεν μου αρέσει. Και μου έχει γίνει κολιτσίδα. Συνέχεια μου τηλεφωνάει. Πάω από εδώ, να την πάω από εκεί. Στενός κοτσός σου λέω. Άκου πως κάνει. Τι κάνεις, πού είσαι? Το μισολόγι, 10 τηλέφωνα την ημέρα μου έκανε. Και εδώ μπορώ και δεν λέω ακόμα. Ενώ οι άλλοι. Α, η Δεσποινίδα Βασιλείου. Άλλο επίπεδο. Τι νομίζεις, είναι σαν εκείνα του γυναικάκια που σου φιλίζουν όλη μέρα στην κουρίνη και περιοδικά. Άλλο δεν έφερες άλλα. Τι να τα κάνεις τα άλλα, παιδάκι μου? Αυτό είναι το κουστάρι που θα ράξεις. Αυτό. Άντε καλά, να σε ακούσω λοιπόν. Και κάποια στιγμή πρέπει να το πάρεις και τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Με ποιο άφηνο, τι να του πω? Εσύ δεν μου το έπιε για το μεσολόγιο. Ναι, και. Εγώ είδα που σε γύρισε. Από το πω. Αποκλείεται. Να το ρωτήσεις στο σπίτι το ψήσιμο. Καλά, σκέψου το. Πάω να φέρω λίγο νερό. Να πας, να πας. Εγώ, πάρω τηλέφωνο. Αποκλείεται. Κι όμως πρέπει να κάνω πρόβλημα. Κύριε Σαμιωτάκη, επιστρέψατε από το μισολόγιο. Αποπερατώθηκε το έργο της εταιρείας μας. Πάλι βγήκε. Παρακαλώ. Γυρίσατε. Όχι. Κατάλαβες τι. Τι κάνεις εκεί? Όχι πια. Άντε τηλεφώνω. Τηλεφώνησα. Και ρώτησα αν γύρισε. Και μου είπε όχι. Όχι σου πες. Μάλιστα. Του μίλησε. Εγώ μίλησα τόσο γλυκά. Πώς δηλαδή? Γυρίσατε. Γι' αυτό που να σε καταλάβει ο άνθρωπος ότι ήσουν εσύ. Σε έχει συνηθίσει στο σκληρό και το απότομο. Λες αυτό να ήταν? Εκτός αν πήρες λάθος. Αποκλείεται. Φτιάξα με πάλι. Θα τον αρχίσω το σφύρο και σου το απότομο. Μη μου το ξανακλείσει. Τώρα. Μπρος. Κύριε Σαμιωτάκη, Βασιλείο εδώ. Δεσποινίδα Βασιλείου. Εσύ είστε. Μάλιστα, εγώ. Έλα. Πώς θα φύγατε, πώς θα φύγατε, καλά. Δεσποινίδα Βασιλείου. Εσύ είστε. Μάλιστα, εγώ είμαι, γιατί... Νόμιζα πως μπήκε όλο στο γραμμή. Πώς σας ήρθε αυτό, πώς σας ήρθε.
πάει κάποιος όλη στη θέση μου. Γιατί εγώ από την άλλη Δευτέρα έχω σοβαρούς λόγους να βρίσκομαι στην Αθήνα. Να σας πω, κύριε Σαμιωτάκη. Μα τι λέει? Να έρθει. Ορίστε. Λέω να έρθετε. Ακούστε, κύριε Σαμιωτάκη. Προηγουμένως που δεν σας μιλούσα, σκεφτόμουν πως θα ήταν να πάει κάποιος άλλος στη θέση σας. Εσείς αρκετά κουρευτήκατε με την επαρχία. Ευχαριστώ πολύ και εσείς. Πάντως, την επόμενη εβδομάδα θα πάτε.
κίτρινα. Αχ, κύριε Απογόρο. Έφυγε και μάθος. Τι πιο πολύ. Το δεξί. Τι παρικιάπηκε από του. Ποιος είναι εδώ? Άκου κάτι τις απειλές. Έχει μια φωτογραφία, ρε. Σκάστε ρε. Βλέπω το καλά. Όχι, από μουσικά. Τι κοιτάτε. Φέρε μια πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα, λεμονάδα, ό,τι έχει. Άι, φέρε μια λεμονάδα. Από λεμονάδα. Ωραία, θα γίνω εγώ μετά. Χρέση, έχει μια γαζόζα. Γαζόζα, σόδα, ό,τι έχει. Σόδα, θέτε. Ωραία, τι θα γίνω εγώ μετά, φτάνε. Πέντε δεν μου λέτε πορτοκαλάδα, μια λεμονάδα, μια σόδα, τι θέλετε. Άκου εδώ μια και όσο. Πορτοκαλάδα. Ναι, πορτοκαλάδα. Εάν δώκε μου τέλος πάντων να ξεμπερδεύει. Εσύ. Ο παλαιόν να παίρνει και μόνος. Έρωνας. Αμάν, τι είναι αυτά? Στα χάρια της γυναίκας μου. Να τα μας. Αυτά είναι. Λευκά. Να και το λουλούδι. Και δεν λέω. Εσύ. Έλα εδώ. Εδώ στο τραπέζι. Ποιος καθόταν? Εδώ σου λέω άνθρωπο μου στο τραπέζι. Ποιος καθόταν? Εγώ σου λέω άνθρωπε μου στο τραπέζι. Ποιος καθόταν? Άφοβε άνθρωπο στο τραπέζι. Εδώ στις καρέκλες. Ποιος καθόταν? Στις καρέκλες. Ναι, που είναι δίπλα από το τραπέζι. Α, που είναι δίπλα από το τραπέζι. Ναι, που έχει και τις πορτοκαλάδες. Όχι, τις πορτοκαλάδες. Ναι. Δεν ξέρω. Στο Εθνικό Δημοκρατικό Συνέδριο στο Λος Άντζελες, ο κ. κατάφερε να κάνει την απόλυτη πλειοψηφία των συνέδρων από την πρώτη κιόλας ψηφοφορία. Έκανε και έγινε. Yeah.
κοντιλοφόρο. Αυτόν εδώ τον κοντιλοφόρο. Κάποια τον επέταξε και πέρασε ξιστά το κεφάλι. Να έτσι. Σιωπή ανάγωγες. Ποια τον επέταξε? Εγώ στο πέρα. Εσύ Πολυχρονοπούλου. Όχι κύριε καθηγητά, δεν τον επέταξα εγώ. Μάλιστα. Εσύ Ξανθοπούλου. Όχι κύριε καθηγητά, εγώ μιλούσα με τη Γιατικιάρογλου. Γιατικιάρογλου. Ναι, μαζί μιλούσαμε. Ούτε εσύ Γιατικιάρογλου. Καλά, τώρα δεν σας είπα Ξανθοπούλου ότι μιλούσαμε μαζί. Μάλιστα. Μήπως εσύ Λαζάρου? Ορίστε, ούτε εγώ κύριε καθηγητά, έχω πρόσθεση Λαζάρου ότι η Ξανθοπούλου που μιλούσε με τη Γιατικιάρογλου. Ούτε εσύ πρόσεξες Βασιλείο, Εγώ να μιλήσω, εγώ πρόσεχα τη Λαζάρου, που πρόσεχε τη Γιατικιάρογλου, που μιλούσε με την Ξανθοπούλου. Οπότε ανήκαστε λίγο με τον Τζούρκο. Δεν φτάνει που είστε αμόρφωτες, είστε και ανάγωγες. Έχουμε όμως εκεί τους ελέγχους σας και όπως θα διαπιστώσετε και μόνες σας, τα αποτελέσματα είναι αποκαρδιωτικά. Ησυχία! Είχαμε δει χθες το κεφάλαιο Ζ εδάφιο 25, έτσι? Μάλιστα! Λοιπόν, να φυσικά την ισοδέμετη μοναγίνα το όμιλο. Κύματα με την κοίτε εκειδέας καλοέντα, σίδε γάμος σχεδόν εστί καλημέρα της κυρίας Πετροβασίλη. Καλημέρα σας κύριε καθηγητά. Τι κάνετε, καλά? Μια χαρά εσύ. Ησυχία! Λοιπόν, να φυσικά την ισοδέμετη μοναγίνα το όμιλο. Κύματα με την κοίτε εκειδέας καλοέντα, καλημέρα της κυρίας Πετροβασίλη. Καλημέρα σας. Α, να μας συγχωρείτε που ξεκινήσαμε το μάθημα χωρίς να σας περιμένουμε. Δεν πειράζει κύριε καθηγητά, δεν παρεξηγώ ότι οι ξένοι είμαστε Ησυχία! Κάτσε κάτω. Συγγνώμη. Τι ώρα είναι αυτή που είπες? Κοιμήθηκα αργά χθες το βράδυ κύριε καθηγητά. Αργά! Αργά κοιμήθηκε. Και τι μου το λες? Κοιμώσου να νωρίς. Δεν μπόρεσα κύριε καθηγητά, έχω καλεσμένο στο σπίτι. Καλεσμένος. Μάλιστα, 5 ώρα φύγανε, τι να κάνω, ξέρω και εγώ με τις κλωτσιές. Τι να σου πω, ησυχία. Τι να σου πω. Απορώ με το θράσος σου. Κάτσε κάτω. Έχουμε να πούμε και για τον έλεγχό σου ενικής. Σίγουρα. Μάθημα, ξέρεις? Νέκρα και κασίνα. Ησυχία. Μάθημα λέω, ξέρεις? Ξέρεις. Λέγε λοιπόν. Να φυσικά την ισοδέμετη μοναγίνα το μύθι. Ήματα με στην κοίτα εκειδέα. Τι να πω. Μετάφραση μέσα μα. Φέρε τι μετάφραση. Φέρε εδώ τη μετάφραση. Έλα εδώ. Σε τσάκωσα. Έτσι λέτε μάθημα κάθε μέρα. Μάλιστα. Λέει και τώρα χωρίς μετάφραση. Ναύσικα. Τσιούν, στρογγυλό κάθισες κιόλας. Λέγε το. Ναύσικα την ισοδέμετη μοναγίνα το όμιλο. Ας το αυτό. Ήματα με την κοίτε ακιδέα σιγαλοέντα, σι δε γάμος σχεδόν εστι ενάφερη ένιστε κλπ. Λέγε το. Ησυχία. Πες. Ναυσικά. Μάλιστα. Ναυσικά. Ναι. Και ναυσικά. Πάρα καλά. Μάλιστα. Ναυσικά. Ναυσικά. Τι να τα προσκαλεσμένους είμαστε στο βράδυ κύριε καθηγητά. Παιδάκι μου, δεν με ενδιαφέρει το προσκαλεσμένο σου. Μάθημα, ξέρεις. Ωραία, λέγε λοιπόν. Να φυσικά την ισοδέμετη μοναγίνα το μύθι. Πες. Ναυσικά. Όλο να φυσικά μου λες. Μόνο το βράδυ κύριε καθηγητά χθες με είχαν βάλει κάτω και μου μάθανε να ακούν καλά. Σοφή. Παιδί μου, τι να σου πω. Έχω ακούσει δικαιολογίες και δικαιολογίες. Αλλά δικαιολογία με έχουν καν πρώτη φορά την αρχή. Άστα μάλιστα. Κάτσε κάτω. Ναυσικά. Κύριε καθηγητά. Έλα να δούμε. Να, ξέχασα τη μετάφραση. Δεν μπορώ, δυσκολεύομαι. Παιδί μου, σαφέστατος ήμουνα. Δεν ξέρω κύριε, να, δεν. Τι γελάς. Τι γελάς. Γιατί γελάς.
γίνονται Σόδομα και Γόμορα. Λοιπόν, ένα ακόμη χειροκρότημα για να πάρουμε ένα φιλιά. Ένα αύριο μπορεί κάποιοι από εσάς να έρθουν εδώ πέρα. Θα δώσουμε ως προτεραιότητα στους γονείς να καθίσουν τα καθίσματα. Αν όταν δεν ευχόμαστε μείνουν άδεια τα καθίσματα, τότε να μπείτε μέσα. Για άλλους όμως, πρώτα οι γονείς.